Ρε ομορφιές. Στα μάτια αυτών που δεν γνωρίζουν, η χειμωνιάτικη βουτιά φαντάζει παράλογη και κρύα. Ο ψαροκυνηγός όμως ξέρει. Κάπου εκεί, κρυμμένο καλά, βρίσκεται το καλοκαίρι. Συγκεντρώνομαι τόσο στο ροφό που δεν αντιλαμβάνομαι έναν μεγαλύτερο στα αριστερά. Τελικά τρομάζουν και οι δύο και φεύγουν. Λίγο παρακάτω, στο ρέμα του κάβου, σαργί και ούγενες. Κολλάω στον τοίχο και γίνομαι ένα με το περιβάλλον. Η ούγενα δεν θα αργήσει να έρθει. Αυτή η χειμωνιάτικη λιακαδίτσα που βγήκε τώρα το απόγευμα είναι παρηγοριά. Ωραίος ο χειμώνας αλλά κάνει κρύο. Σήμερα δοκίμασα αυτά τα BioEnergy της Medela και μπορώ να πω ότι είναι πολύ καλό πράγμα. Δεν πειράζει καθόλου στο στομάχι και είναι full ενέργεια. Απλά θέλει να το πίνεις με πολύ νερό. Πάμε τώρα για τα τελευταία καρτέρια της μέρας, μπας και φάμε συναγριδούλα. Οι προσδοκίες για το δυσκολότερο θύραμα της Μεσογείου, τη συναγρίδα, επιβάλλουν αλλαγή τακτικής. Βαθύ καρτέρι με μακρύ του φέκι, όπως το καλοκαίρι. Η επιλογή αποδείχτηκε σωστή. Τις ηλιόλουστες μέρες του χειμώνα, συχνά οι συναγρίδες ανεβαίνουν στη ρηχότερη ζώνη να τραφούν. Ο τριλάστιχος ράπτορας δεν άφησε περιθώρια και η μέρα έκλεισε με παγωμένα αλλά βαθιά χαμόγελα. Αγαπώ ψαροντούφεκο.